Όλοι αναρωτιόμαστε γιατί η Πάτρα των πρωθυπουργών, των βιομηχάνων, των καλλιτεχνών και άλλων σπουδαίων προσωπικότητων τη σύγχρονη ιστορία του ελληνικού κράτου αποτελούσε πάντα, με εξαίρεση ίσω την Belle Époque της, την εποχή δηλαδή των σταφυλοπαραγωγών, το φτωχό παιδί τη ιστορία. Η απάντηση είναι μία. Κανεί δεν κατάφερε να δώσει ένα ολοκληρωμένο όραμα στου πολίτε τη. Κανεί δεν κατάφερε να δώσει μια ολοκληρωμένη ταυτότητα στην ίδια την πόλη. Η εποχή των εργοστασίων έχει περάσει ανεπιστρεπτή. Κατανοούμε μάλιστα ότι με την υπάρχουσα οικονομική κατάσταση στη χώρα μα θα περάσουν δεκαετίες εάν θέλουμε να επαναφέρουμε την πόλη μα στην πρώτερη βιομηχανική τη μορφή. Εμεί, ω Νέα Πάτρα, έχουμε μια βασική αξία. Θεωρούμε ότι η πόλη μα αποτελεί μικρογραφία τη ίδια τη χώρα μα. Η Ελλάδα πάντα αποτελούσε το σταυροδρόμι των πολιτισμών Δύσης και Ανατολής. Μα καμία άλλη πόλη στην χώρα μας δεν κατάφερε να συνδυάσει τόσο αρμονικά, τόσο άρρηκτα αυτούς τους δύο πολιτισμούς όπως η πόλη μας. Αρχικά το καρναβάλι. Το καρναβάλι ήρθε στην πόλη μας λίγο μετά την απελευθέρωση, αλλά ως θεσμός άρχισε να καθιερώνεται γύρω στο 1870. 25 χρόνια περίπου μετά, στην Πάτρα άρχισαμε να υιοθετούμε έναν πιο ανατολικό τρόπο ψυχολογίας και διασκέδασης, αυτόν του Καραγκιόζη του Μήμαρου. Θεωρούμε λοιπόν ότι αυτή είναι η ταυτότητα που οφείλουμε να δώσουμε στην πόλη μας. Οφείλουμε να δημιουργήσουμε τις κατάλληλες υποδομές και τις κατάλληλες προδιαγραφές, ώστε να μετουσιωθεί η Πάτρα σε μια τουριστική πόλη. Η πρώτη μορφή τουρισμού που προτείνουμε είναι αυτή του πολιτιστικού τουρισμού. Γι' αυτόν τον λόγο, ως Νέα Πάτρα, θεωρούμε αδιανόητη τη μη ύπαρξη μονίμου μουσείου Καραγκιόζη, καθώς και την προχειρότητα παρουσίασης του καρναβαλικού μας θεσμού. Προτείνουμε λοιπόν, πρώτον, τη δημιουργία μουσείου πολιτισμού που θα φιλοξενεί παράλληλα και επί μονίμου βάσεως τις δύο αυτές μορφές κουλτούρας μας. Δεύτερον, τη δημιουργία εντός του χώρου του μουσείου εργαστηρίου κατασκευής φιγούρων Καραγκιόζη όσο και εκμάθησής του. Τρίτον, τη δημιουργία εργαστηρίου εκμάθησης του τρόπου κατασκευής των καρναβαλικών αρμάτων. Τέταρτον, τη δημιουργία καταστήματος εντός του μουσείου με αναμνηστικά είδη των δύο εκθέσεων. Πέμπτον, το ΔΠΘ να χρηματοδοτήσει μια πρότυπη παράσταση Καραγκιόζη που να έχει αναφορές στην πόλη μας και, αν είναι δυνατόν, και στον καρναβαλικό της θεσμό. Η παράσταση χαμηλού εισιτηρίου να παιχτεί σε όλες τις πόλεις της Ελλάδος με τη συνεργασία των επιμέρους γραφείων πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Τέλος, τα όποια έσοδα του μουσείου, του καταστήματός του, καθώς και της παράστασης, εφόσον καλύπτονται οι βασικές ανάγκες του μουσείου, να διατίθενται στο Ταμείο του Καρναβαλικού μας θεσμού.